Hello κόσμε, τι κάνετε, ελπίζω πραγματικά να είστε πάρα πολύ καλά. Μην με βλέπετε έτσι που έχω ενέργεια, στην πραγματικότητα κοιμάμαι όρθια. Αλλά μόλις ξύπνησα, έτσι λίγο από το κρεβάτι μου που είναι λίγο πιο εκεί, και θυμήθηκα ότι πρέπει να κάνω βίντεο για τα αγαπημένα μου παιδιά. Πώς αλλιώς θα έχουμε εβδομαδιαίο content? Δηλαδή το subscribe, like και comment τζάμπα το κάνετε εσείς? Όχι φυσικά. Εγώ είμαι εδώ, παρούσα, πρέπει να κάνω βίντεο, πρέπει να είμαι ένα μηχάνημα παραγωγής περιεχομένου. Οπότε τι θα κάνετε για να με βοηθήσετε? Πρέπει να κάνετε μια εγγραφή, ένα like σε αυτό το βίντεο και ένα σχόλιο, γιατί περιμένουμε το μεγάλο Q&A με τις δικές σας ερωτήσεις, γιατί ξέρω ότι 8 χρόνια δεν καλύπτονται, μόνο φτάνει με αυτή τη μίγα. Δεν καλύπτονται μόνο με τα λαμπουρνέζικα που λέω μόνοι μου στην κάμερα μπροστά και με άλλους 2 εξαιρετικούς συνεργάτες και φίλους. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο σημερινό βίντεο, στο οποίο θα ταξιδέψουμε πού αλλού, στο παρόν και στο μέλλον. Είμαστε εδώ για να καλύψουμε τα πλάνα της Νεφέλης. Θα περιλαμβάνει αεροπλάνα, δεν θα περιλαμβάνει? Τι θα κάνει η Νεφέλη στο μέλλον? Θέλει να πετσοκόψει κι άλλο το σώμα της? Θέλει να πάρει κι άλλα χάπια να κουμπώσει μέχρι να γίνει φυτό, να παραλύσει και να τελειώσουν όλα? Τι θα κάνει στο YouTube? Έχει μια καριέρα, θα συνεχιστεί. Γιατί ξέρετε, αυτή κάνει και φεύγει. 8 χρόνια έκανε τελευταίο και έφυγε. Οπότε λοιπόν εδώ είμαστε να τα μάθουμε όλα. Για αρχή με εσάς αγαπημένα μου τζουμπουρτζουλίνια. Φυσικά και θα συνεχίσουμε εδώ πέρα. Η στόχη μου για αυτό εδώ το κανάλι είναι να μεγαλώσει και να γίνει όσο το δυνατόν μεγαλύτερο γίνεται. Γιατί σε αυτή τη ζωή τη γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Όσο μεγαλύτερο τόσο το καλύτερο. Οπότε θα ήθελα να μεγαλώσει αυτή η παρέα. Θέλω να με βλέπετε σαν τη φίλη σας, γιατί αυτό είμαι πραγματικά, μέσα στο δωμάτιό της. Έχει αλλάξει και το δωμάτιο, όπως βλέπετε. Έχουμε νέες ανακατατάξεις, έχουμε βιβλιοθήκες, έχουμε τούβλα, έχουμε το αρχιτούβλο, έχουμε γλάστρες, μάστρες, τσάστρες, έχουμε τα πάντα σε αυτό το δωμάτιο. Καρέκλες, ολοκαίνουργιες καρέκλες, δεν τρίζουν καθόλου, είμαι σίγουρη. Δεν τι μπορώ να κάνω, μαμά χωρίς χέρια. Θέλω να είμαι η φίλη σου. Θέλω να ανοίγεις την οθόνη και να μπαίνεις ξαφνικά σε ένα παραθυράκι που όντως κάπου ξύπνησα και να είμαι εδώ και να μιλάμε, να τα λέμε ωραία, να τρως το φαγητό σου, να πίνεις τον καφέ σου, να πίνεις το χυμό σου, να πίνεις το αλκοόλ σου, γιατί εκεί θα καταλήξεις στο τέλος αν με βλέπεις. Δεν θα σταματήσεις, καταλαβαίνεις. Γενικότερα ρε παιδί μου, θέλω να αισθάνεσαι ότι είμαι ένα οικείο πρόσωπο προς τα εσένα. Αυτό θέλω να είναι το παρόν και το μέλλον μου σε αυτό το κομμάτι. Ελπίζω να είσαι έτοιμο να προσδεθείς, σκάσε καρέκλα, να προσδεθείς και να πάμε μαζί αυτό το ταξίδι. Κάποια στιγμή είχα σκοπό, με γράφει κι άλλη κάμερα, τώρα έχω κι άλλες δημοσιότητες, σταματήστε. Κάποια στιγμή είχα σκεφτεί το 2020 να ξανακάνω το YouTube και υπάρχουν πράγματι κάτι βίντεο του 2020, τα οποία έλεγα να ταξιδέψουμε, μου είχε κολλήσει η λέξη γιουμέ. Γιουμέ στα Ιαπωνικά είναι τώρα ή το όνειρο ή το σύννεφο, κάτι τέτοιο. Για κάνε λίγο αυτό, το manager μου χρησιμοποίησε. Όνειρο σημαίνει. Σημαίνει όνειρο. Το γιουμέ λοιπόν στα Ιαπωνικά σημαίνει όνειρο, αγάπη μου γλυκιά. Και εγώ λεγόμανε Νταμαζίνια από την ομώνυμη ζήνια των Pokemon. Εξού και τα Pokemon. Δεν πήρα την Δεν πήρα την Νταμαζίνια να τη βάλω και πίσω. Όχι την Νταμαζίνια, το παιχνίδι που ήταν η Ζήνια. Οπότε πράγματι ήθελα τότε να ξεκινήσω το YouTube, αλλά πάλι το είχα παρατήσει. Οπότε υπάρχουν εκεί κάποιες ανακατατάξεις. Άρα δεν ήμουν μόνο 8 χρόνια, υπάρχουν και ενδιάμεσες τάσεις. Δηλαδή είναι πώς πας ρε παιδί μου, Κατερίνη, Αθήνα και υπάρχει ο Πλατήγιαλος. Υπάρχει Πλατήγιαλος, δεν ξέρω, αλλά υπάρχει μια ενδιάμεση στάση στο Λιανοκλάδι, ξέρω εγώ. Εκεί πέρα υπήρχε και αυτό στη ζωή μου. Αυτό κόπηκε μέσα στα 3 επεισόδια λόγω budget, δεν είχαμε. Γιατί το τότε στούντιό μου ήταν ένα τεράστιο στούντιο το οποίο είχε μια τραν σημαία πίσω να κρέμεται από 2 μανταλάκια και τα μανταλάκια αυτά θέλανε να ξαναμπούν και δεν είχαμε άλλα. Οπότε κόπηκε. Στο υπόσχομαι όμως ότι αυτή η πορεία στο μέλλον δεν θα ξανακοπεί. Θα είμαι και στα υπόλοιπα κοινωνικά δίκτυα, γιατί αν είμαι σε ένα δίκτυο, είμαι σε όλα τα δίκτυα. Είμαι το δίκτυο. Οπότε να τσεκάρετε και τα υπόλοιπα κοινωνικά δίκτυα, τα οποία θα έχω αφήσει φυσικά που αλλού στην περιγραφή. Αυτή η λέξη μου έλειψε πάρα πολύ και νομίζω ότι στα 3 προηγούμενα βίντεο δεν είπα κάτι τέτοιο. Πρώτη φορά στην περιγραφή. Description. Log description. Είναι έτσι. Μέχρι τα αγγλικά καλά. Ναι, μετά στα γαλλικά το χάνουμε. Τέλος πάντων. Αφίντεζε να πούμε. Να τα πούμε όλα. Καναλβανικό. Ένα και ένα κάνουν 2 και ο κολλιός βγαίνει τον Αύγουστο. Εγώ εδώ
ήρθα για να μείνω. Εδώ ήρθα για να μείνω. Εδώ ήρθα για να σου κάνω content. Δεν υπάρχει άλλη περίπτωση να φύγω. Είμαι τέρμα committed. Committed και criminal. Cause mama me love. Έλεγε η Britney. Θα μας βάλουν 18+, να ξέρετε, τελείωσε. Αυτά ήταν τα βραχυπρόθεσμα. Πάμε τώρα στα μακροπρόθεσμα, που είναι σε 5 χρόνια θα ήθελα ιδανικά να έχω, βασικά όχι να έχω και ιδανικά, θα έχω 2 εκατομμύρια subscribers. Συμφωνείτε? Και εσείς συμφωνείτε. Γι' αυτό πάτε το subscribe. Επίσης θα ήθελα να είμαι κάπου στις Μπαχάμες, εντάξει, και στο Τόκιο να είμαι βολεύουν. Στην 3η Λυκείου, τους τρόπους τους πυθούς μας είχαν βάλει και μέσα και τη συναισθηματική. Το συναισθηματικό τρόπο, να σε χτυπήσω στο συναίσθημα. Οπότε τώρα θα σε χτυπήσω στο συναίσθημα. Πρέπει να κάνεις τα subscribe και τα like και τις προβολές, γιατί μια ζωή την έχουμε. Αν δεν την γλεντήσουμε, τι θα καταλάβουμε? Τι θα καζαντήσουμε? Βούτυξε στο συναίσθημα. Είναι να μην γίνω συναισθηματική. Όχι. Λοιπόν, τέλος. Θα γίνω συναισθηματική. Κάντε ό,τι θέλετε στη ζωή σας, μια ζωή την έχουμε. Κοιτάξτε τον εαυτούλη σας, κοιτάξτε και τους ανθρώπους που αγαπάτε. Πρέπει να ζήσουμε αυτή τη ζωή, πρέπει να είμαστε χορτάτοι. Και όταν θα έρθει αυτή η ίστατη στιγμή, να κάνουμε τον απολογισμό κολόγεροι εντελώς, με ένα τσιγάρο στο στόμα και να πούμε. Για το τσιγάρο είναι 18+, τέλεια. Να πούμε, το έκανα. Παίζει γνωστό τραγούδι έτσι με συναίσθημα. Δεν μπορώ να το βάλω λόγω copyright, σας το κάνω εγώ. Συναισθηματική δεν είπες να είμαι? Ναι, ρε παιδί μου, απλά εγώ στο μυαλό μου τίποτα ότι θα ήθελες να πεις ότι θα ήθελες να είσαι ευτυχισμένη, πιο ελεύθερη, να πάμε και όλοι λίγο ένα βήμα πιο μπροστά. Να πάμε πιο μπροστά στα κοινωνία, να έχουμε περισσότερη ευαισθητοποίηση. Δηλαδή, όλα αυτά τα βίντεο το έχετε καταλάβει, το κάνω για ευαισθητοποίηση. Γιατί δεν είναι πράγματα που λέω από το κεφάλι μου. Και θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι ευτυχισμένη και αυτή τη στιγμή να πάω και στο κρεβάτι μου. Πατήστε like, subscribe και τα λοιπά. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καληνύχτα.